Σήμερα μιλάμε για ένα προϊόν, το Muro Naturale, ένα προϊόν που βασίζεται στον ασβέστη με 169 χρώματα, ένα εντελώς λίο προϊόν, πολύ ευχάριστο στην αφή και το οποίο περιέχει μίκα, μαρμαριγία, ένα ορυκτό που παρέχει τις αντανακλάσεις της φύσης. Όπως πάντα, η δουλειά μας αρχίζει με την εφαρμογή του Primus. Η σύνθεση του χρώματος είναι πολύ εύκολη. Παίρνουμε το επιλεγμένο χρώμα και το φτιάχνουμε με τα πρόσθετά μας. Τώρα το Primus είναι στεγνό. Αφήνουμε το προϊόν να ξεκουραστεί λίγο και τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στην εφαρμογή. Αφού το απλώσουμε για μερικά μέτρα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη σπάτουλα προς την αντίθετη κατεύθυνση για να απομακρύνουμε τυχόν ατέλειες. Εφαρμόσαμε το προϊόν σε ολόκληρο τον τοίχο και είναι πολύ υγρό. Όταν γίνει αδιαφανές, θα είναι ώρα να το λιάνουμε. Τότε θα σας δείξουμε. Μετά από μια μισή ώρα ή δύο, αρχίζουμε να βλέπουμε ότι υπάρχουν μερικές περιοχές όπου αυτό φωτίζεται και αυτή είναι η στιγμή για να το κάνουμε πιο συμπαγές και να κάνουμε τον τοίχο λίο άνισο με ελαφρές κοιλίδες, εν συντομία έναν φυσικό τοίχο. Liscio, non uniforme, leggermente macchiato, insomma un muro naturale. Αυτό το νερό που ψεκάζουμε χρησιμοποιείται για να μαλακώσει το προϊόν και να το αφήσει να λιάνει ομοιόμορφα. Τα μικρά στίγματα που βλέπουμε είναι τα στίγματα του μίκα, μαρμαριγία, που μπορεί να τα απλώσουμε ενώ συμπιέζουμε, επομένως να πρέπει να λιανθεί το σημείο όπου έχει μείνει κάποιο σημάδι. Occupiamoci di lisciarlo lì dove ha lasciato un segno. Ο τοίχος αρχίζει να στεγνώνει. Βλέπουμε τα φωτεινότερα τμήματα είναι ακόμα υγρά. Ήρθε η ώρα να πάρουμε το γάντι τώρα και να διαλύσουμε. Lasceremo per ultime. È il momento di prendere il nostro guanto e lucidare. Questo prodotto si lucida con il nostro guanto. Vediamo, Andrea. Πολύ εύκολο. Ο τοίχος έχει βασικά τελειώσει. Μπορούμε να τον αφήσουμε έτσι αν θέλουμε να είναι θαμπός. Αν θέλουμε να είναι στυλπνός, μπορούμε να κάνουμε άλλα πράγματα, αλλά πάνω απ' όλα μπορούμε να σχεδιάσουμε γραμμές. Τώρα ο Ανδρέας θα μας δείξει πόσο εύκολο είναι. Adesso Andrea ci fa vedere quanto è facile. Έχουμε τελειώσει τις γραμμές, αλλά αυτό που θέλω να δείτε είναι η σκόνη μίκα, μαρμαριγία, που αρχίζει να ξεχωρίζει τώρα, δίνοντας την αίσθηση ενός φυσικού τοίχου. Τώρα έχει πραγματικά στεγνώσει. Αυτό θα είναι το τελικό χρώμα, ενώ αυτό είναι ένα ενδιάμεσο χρώμα, σχεδόν στεγνό. Εάν το θέλουμε να είναι λίο και πιο στυλπνό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη σπάτουλά μας και να το λιάνουμε ακόμη περισσότερο. Possiamo passare con la spatola e lisciare ulteriormente. Τώρα, μια μικρή συμβουλή για τους ειδήμονες.
Αυτή είναι η στιγμή που η σπάτουλά σας κάνει το σωστό ήχο. Ας ακούσουμε πώς ακούγεται. È musica. Questa è la musica della spatola quando il prodotto è veramente liscio. Είναι μουσική. Αυτή είναι η μουσική της σπάτουλας, όταν το προϊόν είναι πραγματικά λίο. 2 ώρες αργότερα είναι ομοιογενές και εντελώς στεγνό. Η επιφάνεια είναι πολύ λία, ευχάριστη στην αφή, μια Muro Naturale με αυτές τις αντανακλάσεις και τις λάμψεις φωτός. Naturale, con dentro questi bagliori, questi cenni di luce. Τώρα θα δούμε τα φινιρίσματα που μπορούν να εφαρμοστούν. Χωρίζουμε τον τοίχο σε 4 μέρη για να δούμε τις 4 διαφορετικές δυνατότητες. E vediamo le 4 diverse possibilità. Λοιπόν, εδώ το αφήνουμε φυσικό. Così vediamo le sue prestazioni. Εδώ χρησιμοποιούμε το Savon d'Eau. Το εφαρμόζουμε με ένα σφουγγάρι, ένα απολύτως φυσικό προϊόν και σαπούνι μασαλίας μόνο. Απλά χρησιμοποιούμε μία μικρή ποσότητα. Αυτό το προϊόν δίνει μία εντελώς διάφανη στρώση, ελαφρώς στυλπνή, αλλά πάνω απ' όλα είναι πολύ ευχάριστη στην αφή. Questo dà una copertura, un riempimento totalmente trasparente, una leggera lucidità, ma soprattutto è piacevolissima al tatto. Εδώ είναι το Muro Naturale, που απορροφά τη σωστή ποσότητα σαπουνιού που απαιτείται ως φράγμα έναντι πιθανών κυλίδων, βρωμιάς ή νερού. Barriera a eventuali macchie o sporcizia o un po' d'acqua che dovesse andargli sopra. Μυρίζει τόσο καθαρά. Αυτή η εργασία καθαρισμού κάνει τον τοίχο ακόμα πιο στυλπνό. Γίνεται όταν το σαπούνι είναι ξηρό και παρέχει επίσης καλή υδαταποθητικότητα. Το δεύτερο πιθανό φινίρισμα είναι το Cera del Vecchio, το οποίο έχει τα ίδια φυσικά χαρακτηριστικά, αλλά και μεγαλύτερη προστατευτική ικανότητα και είναι πιο στυλπνό. Ha una maggiore capacità protettiva e lucida. Ας παρακολουθήσουμε τον Ανδρέα. Εφαρμόζουμε πάντα πολύ λίγο. Δεν υπάρχει καμία ανάγκη να αυθονούμε με αυτό, καθώς το προϊόν είναι απορροφητικό. Πολύ εύκολο. Τώρα άλλη μια στρώση. Το τσέρα είναι πιο στυλπνό, πιο αδιάβροχο και απολύτως φυσικό. Αν χρειάζεστε πραγματικά προστασία από το νερό σε μια ντουζιέρα, μια κουζίνα, τότε θα χρησιμοποιήσουμε το βιέτρο. Una cucina, allora dobbiamo ricorrere a vetro. Σε αυτή την περίπτωση, αραιωμένο σε 8 μέρη νερού και 2 μέρη βέτρο για την πρώτη στρώση, διότι είναι ένα πολύ απορροφητικό προϊόν. Εδώ το προϊόν έχει απορροφηθεί πλήρως και ενεργεί ως προστασία για την ακόλουθη εφαρμογή του βέτρο. Τώρα είμαστε έτοιμοι να εφαρμόσουμε μία στρώση σκέτου του βιέτρο και να δούμε το τελικό αποτέλεσμα αυτού του φινιρίσματος. Βλέπουμε ότι δεν απορροφά πλέον επειδή υπάρχει ήδη μία μονοτική επίστρωση. Έτσι, βάζουμε βέτρο στο Muro Naturale μόνο όταν είναι πραγματικά απαραίτητο, γιατί χάνει τα φυσικά χαρακτηριστικά του. Το βέτρο είναι μια διαφανής ρητίνη και αυτό εξασφαλίζει απόλυτη στεγανότητα στο νερό. Questa dà garanzie di totale resistenza ad acqua e a qualsiasi altro agente. Ενώ εδώ έχουμε το τσέρα, το οποίο είναι ένα φυσικό προϊόν, κερί μέλισσας αναμεμειγμένο με σαπούνια που έχει πολύ καλή υδαταποθητικότητα, αλλά βλέπουμε πως υπάρχει μια μικρή απορρόφηση. Ως εκ τούτου, δεν συνιστάται για περικάλυψη ντουζιέρας.
Quindi sicuramente non è consigliabile se dobbiamo fare un box doccia. Προχωρώντας περαιτέρω, εδώ έχουμε το Savon d'Eau, που είναι επίσης φυσικό, με περισσότερη απορρόφηση και μικρή στυλπνότητα. Assorbimento in più, ma abbiamo un pochino di lucidità in meno, quindi la variabile è in questo senso. Τέλος, έχουμε το Muro Naturale. Εδώ είναι. Το βρέχουμε και βλέπουμε πλήρη απορρόφηση, επειδή το προϊόν αποκαλύπτεται πλήρως, παρέχοντας εγγυημένη φυσικότητα. Devo dire che abbiamo un prodotto che traspira completamente. Questo dà la garanzia della naturalità. Έτσι έχουμε αυτό το προϊόν, το Muro Naturale, το οποίο έχει διαφορετική συμπεριφορά ανάλογα με την προστασία που επιθυμούμε να εφαρμόσουμε. Ma ha diverse prestazioni in base alla protezione che noi gli diamo. Επομένως, να έχετε ένα καλό Muro Naturale όλοι.